Τράφικ. Δεν σας είδα. Ενώ σας είδα, αλλά... Τράφικ. Νίκο, μας έβαλες τα γυαλιά, βλέπω. Χρειάζεσαι γυαλιά, Βασίλη. Εγώ βλέπω πίεση. Δεν προκάνω. Κάνε χώρο. Στο πατάρι. Στην ανάπτυξη. Δες μακριά. Απλώσου. Να, απέναντι ας πούμε. Προβληματίζομαι. Όλα από την αρχή. Βιτρίνες, υπολογιστές, υπάλληλος, δικό μου κατάστημα. Ναι, όρθος ανάστημα. Να αναπτύξεις τη δουλειά. Αυτό σου λέω μόνο. Μα μόνος. Με Αλφα Bank. Θα σε υποστηρίξουν να πας ακόμα πιο μπροστά. Με πρόγραμμα. Στο δικό σου επιχειρηματικό προφίλ. Αλφα Επιχειρηματικά Δάνεια. Ένα σύστημα από εξειδικευμένες καλύψεις και δάνειο επαγγελματικού ακινήτου για να αναπτύξετε με σιγουριά την επιχείρησή σας. Για ανάπτυξη στην επιχείρηση θες Αλφα μεταχείριση. Από την Αλφα Bank.